Γεια σας και καλώς ήρθατε εδώ στο κανάλι μου στο YouTube που θέλω να αισθάνεστε λες και είναι το σπίτι σας και θέλω να επικοινωνείτε μαζί μου. Γιατί σας έχω πει ότι τα διαβάζω τα σχόλιά σας, τα διαβάζω όλα, μπορεί να μην έχω χρόνο να απαντάω σε όλα, με συγχωρείτε, απαντάω σε μερικά, αλλά αυτό θα κάνω σήμερα σε αυτό το βίντεο. Ήρθε η στιγμή που περιμένατε πάρα πολύ, η ώρα που θα απαντήσω στις ερωτήσεις σας. Έχω διαλέξει πολλές από αυτές, αλλά πρέπει να σας πω ότι έχουν διαλέξει κάποιες ερωτήσεις και οι συνεργάτες μου, οι οποίες όμως δεν μου έχουν πει τίποτα για αυτές τις ερωτήσεις. Μου έχουν πει, Σπύρο, θα δεις. Δεν ξέρω τι θα το δούμε παρέα. Και φύγαμε. Η Ελσάκη 3000590. Τι γνώμη έχεις για τα χρώματα στα ταβάνι? Εκτός από λευκό θα ήταν καλό να βάλουμε και κάποιο άλλο χρώμα. Να σας πω κάτι λοιπόν, ακούστε στο ταβάνι τι μπορείτε να κάνετε. Μπορείτε να βάλετε το ίδιο χρώμα με τον τοίχο, ακριβώς, και να γίνει ο χώρος ενιαίος και έτσι να ανοίξει ακόμα περισσότερο. Μπορείτε να βάλετε το ίδιο χρώμα αλλά σε πιο ανοιχτή απόχρωση. Ή εάν είστε πολύ τολμηροί και έχετε ψιλοτάβανο σπίτι, μπορείτε να κάνετε ένα πιο έντονο χρώμα στο ταβάνι και να κρατήσετε τους τοίχους πιο ουδέτερους. Σε γενικές γραμμές αποφύγετε να κάνετε το ταβάνι ολόλευκο, λες και το έχετε περάσει ασβέστη. Η φίλη μας η Εύη ρωτάει, ποια είναι η γνώμη σου για τα τραπεζομάντιλα? Αυτή είναι μια ερώτηση που έχουν διαλέξει συνεργάτες μου. Δεν ξέρω τι να σας πω. Η γνώμη μου για τα τραπεζομάντιλα, δεν έχω γνώμη για τα τραπεζομάντιλα. Υπάρχουν ωραία τραπεζομάντιλα, υπάρχουν όχι τόσο ωραία τραπεζομάντιλα και υπάρχουν και τραπεζομάντιλα που καλύτερα να μην τα στρώσετε ποτέ. Αυτή είναι η γνώμη μου για τα τραπεζομάντιλα. Δεν έχω κάποια γενική να σας πω μ' αρέσουν δεν μ' αρέσουν. Τραπεζομάντιλα. Η φίλη μας Μαρίνα Φραουλάρες. Υποθέτω δεν είναι αυτό το επώνυμό σου, Μαρίνα, να σας αρέσουν οι μεγάλες φράουλες. Η μαμά μου δεν θέλει, λέει, να βάλω κέρατα από κρυάρι στο σπίτι. Με τρομάζεις γιατί είναι αρνητική ενέργεια, λέει. Ποια είναι η γνώμη σου, Σπύρο μου? Εγώ το θέλω για το design. Πρώτα απ' όλα θα σε ρωτήσω πού τα βρήκες τα κέρατα από το κρυάρι. Δηλαδή, πού τα βρίσκουν τα κέρατα από το κρυάρι? Δεν μου έχει τύχει να πω ποτέ σε κανένα κατάστημα και να πω, αχ, κοιτάξτε και να δείτε τι ωραία κέρατα από το κρυάρι, κάπου θα τα έχεις βρει. Κοίτα να δεις. Εξαρτάται, Μαρίνα μου. Εάν το σπίτι σου, ας πούμε, είναι πάνω σε ένα βουνό ή έχει ένα στυλ πιο αλπικό, πιο βουνίσιο, πιο σαλέ, ταιριάζει. Αν το σπίτι σου τώρα είναι μέσα στο χαλάνδρι, να μπαίνεις και να βλέπεις κέρατα, δεν ξέρω. Δεν πιστεύω στις ενέργειες, δηλαδή αυτό που λέει η μαμά ότι είναι αρνητική ενέργεια. Αλλά μετά από την άλλη, τώρα που το λέω, επειδή είναι από ζωντανό, μπορεί και να. Εγώ το θέλω για το design. Το θέλεις για το design. Εξαρτάται που είναι το κέρατο, Μαρίνα μου. Αυτό θέλω να σου πω. Εξαρτάται που είναι το κέρατο. Εξαρτάται που είναι το κέρατο, μπορεί να είναι αρνητικό, μπορεί να είναι και ωραίο. Η Βιβιάννα γράφει: θέλω να βάψω το μοσαϊκό που έχω στο μπάνιο και στην κουζίνα. Η τύχη στο μπάνιο είναι γκρι και στην κουζίνα είναι μπέζ. Έλεγα να το βάψω πετρόλ. Θα ταιριάζει? Η τύχη στο μπάνιο είναι γκρι και στην κουζίνα είναι μπέζ. Έλεγα να το βάψω πετρόλ. Θα ταιριάζει? Ναι. Το να βάψεις το πάτωμα πετρόλ στο μπάνιο, εφόσον, Βιβιάννα, το μπάνιο είναι γκρι, ταιριάζει και το πετρόλ είναι ωραίο χρώμα για μπάνιο. Τώρα στην κουζίνα θα είναι λίγο έντονο. Okay. Θα πήγαινα σε μια πιο ουδέτερη απόχρωση, εάν θέλεις ντε και σόνι να βάψεις το μοσαϊκό. Αλλά αυτό που θα σου έλεγα είναι να μην βάψεις το μοσαϊκό, γιατί τα μοσαϊκά έχουν επανέλθει πολύ στη μόδα και εάν αυτή τη στιγμή αποφάσισες να φτιάξεις μοσαϊκό στο σπίτι σου, θα κόστιζε πάρα πολύ ακριβά. Οπότε, αν θέλεις την πραγματική συμβουλή μου, ούτε πετρόλ, ούτε τίποτα άλλο, απλά μην βάψεις το μοσαϊκό, τρίψτο, κάντο καινούριο και άστο όπως είναι. Ο Αναστάσιο. Όμορφες όλες οι προτάσεις σου, Σπύρο. Ωραίο το μαλλί σου. Η Μαρία. Δεν μου αρέσουν τα ψεύτικα λουλούδια. Ποια είναι η γνώμη σου, Σπύρο? Αυτό είναι μεγάλο θέμα. Και εμένα δεν μου αρέσουν τα ψεύτικα λουλούδια. Τα περισσότερα ψεύτικα λουλούδια. Γιατί τα περισσότερα ψεύτικα λουλούδια μοιάζουν με τι? Με ψεύτικα λουλούδια. Υπάρχουν όμως κάποια ψεύτικα λουλούδια τα οποία είναι εκπληκτικά, μοιάζουν με αληθινά και είναι έργα τέχνης. Συνήθως είναι χειροποίητα, είναι από μετάξι και στοιχίζουν όσο ένα αυτοκίνητο. Αυτά μας αρέσουν, αλλά λίγο δύσκολο να τα έχουμε. Οπότε γενικότερα αποφύγετε τα πλαστικά λουλούδια, τα αποξηραμένα λουλούδια και γενικότερα την ακρή φύση μέσα στο σπίτι. Όχι.
Η Άννα. Καλημέρα Σπύρο. Καλημέρα Άννα. Έχω βάψει την κρεβατοκάμαρά μου light ροδακινή. Light ροδακινή. Το κρεβάτι μου είναι μεταλλικό χρυσό με λίγες πινελιές ασημένιο. Άννα. Τι χρώματα να χρησιμοποιήσω για διακοσμητικά αντικείμενα πάνω στη σιταριέρα μου? Τίποτα άλλο. Άννα μου φτάνει. Light ροδακινή, μεταλλικό, χρυσό και ασημένιο, τι άλλο να βάλεις? Σας έχω πει, όχι πάνω από 2-3. Επίσης, τι χρώμα σεντόνια θα κάνουν το δωμάτιο να φωτίσει? Πώς να πάρει να φωτίσει? Είπαμε, light ροδακινή, μεταλλικό, χρυσό και πινελιές ασημένιου και άλλο φως δεν έχει μέσα. Τι να κάνεις? Λοιπόν, μονόχρωμα σεντόνια, ανοιχτόχρωμα. Γενικότερα μην βάλεις άλλο χρώμα. Άννα μου, έχεις ήδη αρκετό στο δωμάτιο και στο δωμάτιο πρέπει να ηρεμούμε. Εσύ αν συνεχίσεις θα μπαίνεις μέσα και θα σε πιάνουν τα διαόλια σου. Η Δέσποινα. Τέλειο το πράσινο μάρμαρο που χου για τραπέζι. Τέλειο, έχεις απόλυτο δίκιο και έχει έρθει πολύ στη μόδα. Δέσποινα το πράσινο μάρμαρο. Όμως με τι χρώμα καρέκλες να το συνδυάσουμε? Κοίτα να δεις, επειδή είναι πράσινο το τραπέζι, καλό θα είναι να είναι είτε σε κάποιο ουδέτερο χρώμα, έτσι πιο πεσμένο από το πράσινο, ή ακόμα καλύτερα στο φυσικό ξύλο. Όποιο και αν είναι το φυσικό ξύλο. Δηλαδή μπορεί να είναι ανοιχτό φυσικό ξύλο, σκούρο φυσικό ξύλο, μπορεί να είναι και μαύρο βαμμένο. Το ξύλο μέχρι εκεί. Αυτό θα σε συμβούλευα, Δέσποινα. Η Αναστασία. Σπύρο, σε ευχαριστούμε για τις συμβουλές και τις οδηγίες σου. Να είσαι καλά. Εγώ έχω, λέει η Αναστασία, σκούρα έπιπλα και σκούρο καναπέ και τώρα δεν μου αρέσει καθόλου. Τι να σου κάνω, Αναστασία μου? Τι μπορώ να κάνω? Μη μου πεις να τα αλλάξω. Χαχα. Έτοιμος ήμουνα. Έτοιμος ήμουνα. Χαχα. Μπορείτε να μεταποιήσετε τα έπιπλα, Αναστασία, αλλά φοβάμαι ότι την σήμερον ημέρα αυτό θα σας κοστίσει περισσότερο από το να πάρετε καινούργια έπιπλα. Έτσι. Το δεύτερο που μπορείς να κάνεις, Αναστασία μου, είναι να αλλάξεις το χρώμα των τοίχων. Ή μπορείς να αλλάξεις τα μαξιλάρια, να βάλεις ωραία, έντονα χρωματιστά μαξιλάρια, να ρίξεις ριχτάρια, να αλλάξεις το coffee table, να κάνεις άλλες αλλαγές. Οπότε έτσι θα φρεσκαριστούν πάρα πολύ και τα έπιπλα. Η Κατερίνα. Σπύρο, εσύ δεν Αυτό το βάλετε εσείς. Σπύρο, εσύ δεν γερνάς για πάντα 30? Ναι, η αλήθεια είναι ότι δεν ξέρω τι θα απαντήσω σε αυτό το πράγμα. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ, αλλά δεν αισθάνομαι έτσι. Μπορεί να φαίνομαι για πάντα 30. Αλλά ναι. Τώρα που το σκέφτομαι, Κατερίνα μου, μόλις συνειδητοποιώ ότι όταν αρχίσουν και σου λένε ότι είσαι αγέραστος, είναι κάπου το σημείο που έχεις αρχίσει και γυρνάς. Θες να πεις κάτι? Θέλετε να πείτε κάτι? Το μυστικό μου. Παιδιά, το μυστικό δεν μπορώ να σας το πω δημόσια. Η Κάμι Ρίτζι. Hello Κάμι Ρίτζι, από όπου κι αν είσαι. Καλησπέρα Σπύρο. Φτιάχνω τώρα σπίτι και όλοι μου λένε ότι πρέπει τα πάντα να έχουν ίδιο σχήμα. Δηλαδή όλα τετράγωνα ή όλα στρογγυλά. Αληθεύει? Όχι, δεν αληθεύει. Μην ακούς τους πάντες. Γιατί φτιάχνω τόσα βίντεο στο YouTube? Έχω πει τέτοιο πράγμα ποτέ? Με έχεις ακούσει εμένα να λέω ότι όλα τα έπιπλα πρέπει να έχουν το ίδιο σχήμα? Δηλαδή, αν πάρεις ένα στρογγυλό τραπεζάκι, θα έχεις στρογγυλό καναπέ, στρογγυλή τραπεζαρία, στρογγυλή πολυθρόνα. Όχι. Λοιπόν, ο συνδυασμός μεταξύ στρογγυλών και με καμπύλες στοιχείων είναι πάρα πολύ ωραίος και φυσικά μπορείς να βάλεις και πιο τετραγωνισμένα. Και για να σου πω την αλήθεια μου, είναι ακριβώς το αντίθετο από αυτό που σου λένε. Μπορείς να συνδυάσεις και στρογγυλά και στρογγυλεμένες γωνίες και πιο κανονικές γωνίες και όλο αυτό το εκλεκτικό, αν το κάνεις σωστά, θα δείξει πάρα πολύ όμορφα. Οπότε όλοι αυτοί που σου λένε αυτές τις μπουρδες, να τους πεις να κάνεις subscribe στο κανάλι μου για να μη στις λένε πια. Η φίλη μας η Μπριγκίδα. Τι γίνεται με τους 90 εκατοστά βάθος καναπέδες άμα δεν έχεις πολλά μαξιλάρια? Κάθεσαι και χάνεσαι στο βάθος. Έχεις λύση για αυτούς? Μα φυσικά και υπάρχει λύση για τους μεγάλους καναπέδες. Πρώτα απ' όλα είσαι τυχερή που έχεις έναν τόσο μεγάλο και βαθύ καναπέ. Αυτό που θα κάνεις λοιπόν είναι ότι θα χρησιμοποιήσεις μεγάλα, φαρδιά, πλούσια διακοσμητικά μαξιλάρια σε 2, 3, 4 σημεία αν είναι μεγάλος ο καναπές, για να μπορεί να σε στηρίξει και να κάτσει πιο άνετα, και βεβαίως και μικρότερα διακοσμητικά. Οπότε για τους μεγάλους καναπέδες, ενώ τους καναπέδες που έχουν μεγάλο βάθος, μεγάλα διακοσμητικά μαξιλάρια που είναι και πρακτικά, μπορούμε να κάτσουμε, και μικρότερα διακοσμητικά. Η Σόνια. Γεια σου Σόνια. Έχω το κατοχικό σύνδρομο και ας μην έχω ζήσει κατοχή. Μάλιστα.
Φάε, πότισε. Κατάφερα να σαπίσω κάκτο. Τι βραβείο κερδίζω? Το βραβείο του ανθρώπου που κατάφερε να ξεράνει κάκτο. Αλλά την ερώτηση δεν την κατάλαβα. Έχω το κατοχικό, λέει, σύνδρομο και ας μην έχω ζήσει κατοχή. Φάε, πότισε. Α, το κατάλαβα, Σόνια μου. Δηλαδή, δεν μπορείς να αφήσεις φαγητό, μην πας και πάει τίποτα χαμένο. Και μετά από την άλλη, πότισε. Δώσε το φυτό. Λοιπόν, Σόνια μου, έπρεπε να δεις το βίντεο που έχω κάνει, τα φυτά για τεμπέληδες, που είναι για σένα, ναι. Οι κάκτοι ζουν στην έρημο. Τι δεν θέλουν οι κάκτοι πολύ? Νερό, ακριβώς. Οπότε γι' αυτό σου μαράθηκε ο κάκτος. Την επόμενη φορά κράτησε το κατοχικό σύνδρομο για το φαγητό. Μην αφήνεις τίποτα να πάει χαμένο, αλλά στον κάκτο μην του δίνεις νερό. Η νουμίνια. Η μάνα μου έχει λυσάξει να βάλουμε μπλε πλακάκια στην αυλή του σπιτιού. Ναι, ωραία, δεν είναι κακό. Στο βουνό. Δεν ξέρω, η λογική μου λέει ότι θα τέριαζαν μόνο σε νησιά. Κοίτα να δεις. Το μόνο σε νησιά δεν συμφωνώ. Τα μπλε πλακάκια είναι πολύ ωραία, αλλά τώρα που τα λες για το βουνό είναι λίγο κόντρα. Αυτό που μπορείς να κάνεις είναι να κοιτάξεις στο χωριό, στο βουνό, τι χρώματα υπάρχουν γύρω. Δηλαδή υπάρχουν έλατα, σκούρο πράσινο και παρισί. Υπάρχει πάρα πολύ χώμα, υπάρχουν πέτρες. Τι χρώμα έχουν αυτές οι πέτρες? Εμπνευστείτε όταν έχετε σπίτια σε χωριά, σπίτια σε βουνά, σπίτια σε νησιά, δηλαδή που δεν είναι μέσα στο διαμέρισμα, μέσα σε μια πόλη. Εμπνευστείτε από τα χρώματα της φύσης που υπάρχουν γύρω σας και παίξτε σε αυτούς τους τόνους, σε αυτά τα χρώματα, λίγο πιο ανοιχτά, λίγο πιο σκούρα. Αυτή είναι η πιο safe, η πιο ασφαλής επιλογή. Πες στη μαμά ότι καλύτερα να μην τα κάνετε μπλε και αν επιμένει, τότε να μην επιμένει. Πήγα να σου πω μια λύση, ότι θα μπορούσε να επιλέξει ένα πολύ βαθύ μπλε, να μην κάνει ναυτικό, αλλά όχι, να μην επιμένει. Κάνω αυτό που σου λέω. Κοίτα γύρω σου, βρες ένα χρώμα που σου αρέσει και παίξε με αυτό το χρώμα. Η Νίκη. Γεια σου, Σπύρο μου. Γεια σου, Νίκη. Λατρεύω το μοβ χρώμα, αλλά μου λένε ότι είναι χρώμα για υπνοδωμάτια και όχι για σαλόνι που θέλω εγώ. Και επίσης, εγώ θα σου πω ότι είναι και χρώμα για στεφάνια. Σημαίνει τίποτα? Δεν σημαίνει τίποτα. Κοίτα να δεις. Εξαρτάται. Το μοβ χρώμα είναι το χρώμα του πλούτου, το χρώμα του μυστηρίου. Επίσης, σε κάποιες κουλτούρες είναι και το χρώμα του θανάτου. Έτσι, αν αυτά δεν σε επηρεάζουν, καλώς. Εξαρτάται τι μοβ θα βάλεις. Θα είναι πολύ ανοιχτό, θα είναι πολύ σκούρο, θα είναι σε μεγάλη επιφάνεια, θα είναι σε μικρή επιφάνεια. Πρόσεξε το αυτό. Αν θέλεις να σου δώσω μια συμβουλή, από τη στιγμή που θέλεις να βάλεις χρώμα στο υπνοδωμάτιο, καλύτερα είναι να το τοποθετήσεις στον τοίχο πίσω από το κρεβάτι. Οπότε να δέσει και πολύ ωραία το κρεβάτι, αλλά και να μην το βλέπεις όλη την ώρα, να μην σε κουράσει και να μην το βαρεθείς. Και όπως σου είπα από την αρχή, πρόσεξε καλά, Νίκη, τι απόχρωση του μοβ θα χρησιμοποιήσεις. Η Αναστασία Κωστή. Σεντώνει. Καλησπέρα, αγαπημένα μας Σπύρο. Για ακόμη μια φορά ήσουν καταπληκτικό. Εντάξει, εγώ αυτά δεν θα τα διαβάζω γιατί είναι πάρα πολύ περίεργο να διαβάζεις για τον ίδιο στον εαυτό τέτοια πράγματα. Φέτος θα φτιάξω το μπαλκόνι μου ακολουθώντας τη συμβουλή σου, αλλά και την αυλή μας στο Λαγονήσι. Αναστασία, έχεις σπίτι στο Λαγονήσι? Είσαι πάρα πολύ τυχερή, μπράβο. Όμως, σε παρακαλώ, πες μου κάτι. Είσαι πάντα μια γλύκα σε αυτό το... Όμως, είχες κάτι παραπάνω, θα έλεγα. Είμαι λοιπόν σίγουρη ότι είσαι, τελίτσες, ερωτευμένος. Βρήκες το ευαίσθητο σημείο μου και αυτό είναι μείον μου. Ρε παιδιά, να σας πω κάτι. Τι είναι αυτά που μου βάλατε? Γελάτε. Ναι, έχετε βάλει και καλά όλα αυτά τα βίντεο για να τα περνάτε καλά. Φυσικά και δεν χρειάζεται να απαντήσεις. Και μόνο που είσαι σε αυτή τη διάθεση μου αρκεί. Και δεν θα απαντήσω. Θα σου πω όμως κάτι και από την απάντηση θα καταλάβεις ποια είναι η απάντηση. Δεν χρειάζεται να είμαστε ερωτευμένοι για να είμαστε καλά. Μερικές φορές οι άνθρωποι, εάν είμαστε τυχεροί, φτάνουμε ένα σημείο στη ζωή μας που μπορούμε να είμαστε πολύ καλά και πολύ χαρούμενοι, χωρίς αυτό να εξαρτάται από το πώς αισθανόμαστε για άλλους ανθρώπους, αλλά μόνο από το πώς αισθανόμαστε για τον εαυτό μας, για τη ζωή μας και για τους ανθρώπους που έχουμε ήδη γύρω μας. Η Νάγια έφυγε. Ευχαριστούμε. Δεν είμαι μόνος μου, έχω μια καταπληκτική ομάδα.
Έβγε λοιπόν. Ευχαριστούμε, σου λέω κι εγώ, Νάγια μου. Καταπληκτικό και μου κάλυψε ταυτόχρονα τις απορίες για φυτά στο μπάνιο. Σπύρο, θα ήθελα μία απάντηση στο εξής. Έχω μπιντέ. Όλοι εσείς οι νέοι που δεν ξέρετε τι είναι το μπιντέ, κάντε ένα Google search σας παρακαλώ, μπιντέ. Παλιό ενοικιαζόμενο διαμέρισμα και δεν το θέλω, αλλά δεν μπορώ να το αφαιρέσω. Μπορώ να το καπελώσω με ένα τραπεζάκι. Έχεις άλλη ιδέα? Πω, το μπιντέ τραπεζάκι. Δηλαδή, τύπου, έτσι όπως κάθεσαι στη λεκάνη, συγγνώμη τώρα για αυτό που λέω, να έχεις και ένα τραπεζάκι δίπλα. Δηλαδή, να αφήνεις τον καφέ, να αφήνεις το γλυκό, να αφήνεις τι δηλαδή πάνω σε αυτό το τραπεζάκι. Λοιπόν, κοίτα, να σου πω κάτι. Όχι. Κράτα το μπιντέ. Τώρα, χωρίς πλάκα. Το ξέρεις, Νάγια μου, ότι στα σπίτια, τα μεγάλα, τα καινούρια, στο γραφείο, μας ζητάει πλέον όλος ο κόσμος μπιντέ? Ναι, ζητάει ο κόσμος πλέον πάλι μπιντέ. Είναι μεγάλο θέμα καθαριότητας. Να μπαίνεις κάθε φορά στο ντους, να κάνεις ντους κάθε φορά μετά. Έχεις το... Αχ, τι συζητάμε. Όχι, μην το κάνεις τραπεζάκι, Νάγια. Το επόμενο. Η Μέρη. Γεια σου, Μέρη. Σπύρο μου, μας λες για πολλά φωτιστικά, αλλά τι κάνουμε όταν ο καναπές είναι στο κέντρο του δωματίου και μακριά από τον τοίχο? Πώς βρίσκουμε πρίζα? Το χειμώνα τις κρύβω κάτω από τα χαλιά και κάτι γίνεται. Το καλοκαίρι όμως και έχουμε παϊδάκια που τρέχουν γύρω-γύρω. Α, παιδάκια. Με έχει κόψει λίγο η Λόρα, η αλήθεια είναι. Και έχουμε παιδάκια που τρέχουν γύρω-γύρω. Περιμένω τη βοήθειά σου και σε ευχαριστώ για όσα μου έχεις μάθει. Λοιπόν, άκου να δεις, αγαπημένη μου Μέρη. Για εσένα, η ιδανική λύση είναι τα φωτιστικά με μακριά καλώδια. Ένα. Αλλά ακόμα καλύτερα είναι τα φωτιστικά που δεν έχουν καλώδιο και έχουν μπαταρία και λειτουργούν με κουμπί. Αλλά ακόμα καλύτερα έχω φτιάξει βίντεο με συγκεκριμένα hacks για το πώς θα μπορέσεις να βάλεις φωτιστικά επιταπέδια και επιτραπέζια όπου θέλεις μέσα στο σπίτι, χρησιμοποιώντας επαναφορτιζόμενες λάμπες. Βρες το βίντεο και θα με θυμηθείς, θα μπορείς να βάλεις φωτιστικά όπου θες. Η Βίκη. Υπάρχει κάποιος τρόπος να κρύψουμε όλα τα καλώδια που βρίσκονται μαζεμένα σε ένα μέρος? Εάν μπορείς, σε κάποιο βίντεο δώσε μας κάποιες λύσεις. Φυσικά και υπάρχει λύση. Μπορείς να γίνεις πάρα πολύ δημιουργική, μπορείς να τα κρύψεις σε ένα καλάθι, είτε να τα οργανώσεις μέσα σε ένα κουτί και φυσικά υπάρχουν σπιράλ στην αγορά σε διάφορα χρώματα. Είναι ειδικά σπιράλ για καλώδια, τα οποία τα βάζεις και αντί να φαίνονται όλα τα καλώδια να κρέμονται, είναι όλα μαζί και μπορείς να διαλέξεις και το χρώμα που εσύ θες. Ερωτήσεις άλλες? Στο επόμενο βίντεο τελειώσαμε για σήμερα. Μπράβο, πάρα πολύ ωραία. Το πρώτο Q&A έφτασε στο τέλος του. Συνεχίστε να μου γράφετε στα σχόλια τις ερωτήσεις σας και που ξέρετε υπάρχει πολύ μεγάλη πιθανότητα να την απαντήσω στο επόμενο βίντεο Q&A που θα φτιάξουμε. Μέχρι την επόμενη φορά που θα σας δω, θέλω να είστε καλά, να προσέχετε τον εαυτό σας, να προσέχετε το σπίτι σας, να το αγαπάτε και να θυμάστε πως ό,τι δεν σας αρέσει μαζί θα το αλλάξουμε και ό,τι ερώτηση έχετε, εδώ θα την απαντήσουμε. Γεια!